Έστηκα. Φαίνεται. Σιγάρο! Κάτσε! Όχι, και μισή πήγε! Πού δεν πας σπίτι ρε. Μην το πόδι. Την πάμε λίγο σπίτι. Την πάμε λίγο σπίτι. Τώρα! Τώρα, έλα. Τώρα, μίλησα! Έλα εδώ! Έλα! Έλα εδώ! Ανά! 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 Ποιο γουστάρεις? Ποιο γουστάρεις Άννα, ποιος αρέσει? Ο Κυριάκος που γνώρισε σήμερα 18 χρονών. Με το Κισέλος ήταν ο Δημήτρης, ο Γιώργος. Ο Γιώργος δεν μ' αρέσει! Γιώργος είναι γκέι είπαμε! Ο Δημήτρης. Ποιος Δημήτρης? Ο Ντάκοβιτς. Αλήθεια! Λίγο. Ναι. Μετά. Κάτσε να θυμηθώ. Ένας που είδα και μου την έπεσε τώρα στον δρόμο λίγο. Όχι ο Zdravko, ο Βάσκου. Έλα την πάμε σπίτι. Άντε έλα. Όχι τώρα γιατί άμα πάω τώρα, αν με καταλάβει η γιαγιά μου. Γιατί αν δεν Κάτσε, θα ξεμεθύσω λίγο. θα πάω να πάρω ένα μπουκάλι νερό. Όχι. Δεν θες? Όχι. Θες να σου δώσω μια σφαλιάρα? Όχι. Ωραία που ναι. Όχι. Έλα να την πάμε σπίτι. Όχι, ναι, αλλά πώς θα την πας? Όχι, τώρα. Όχι. Μίλησε. Έλα να την πάμε σπίτι. Έλα, Άννα, σταβάει. Έλα ρε Άννα, δεις πως είμαι, σήκω ρε. Σήκω γαμώ την πουτάνα σου, σήκω. Μα συμπαράσω θα το βάλουμε στο YouTube. Κάτσε να συνέλθεις λίγο παλιό τσατσίκα να δεις. Αλλά στην αρχή τι το χάρη αυτό το θέμα, ήταν με τον πρόγραμμα. Ναι, πήγαινα στον Νίκο ρε. Τι πάλι, με χτύπησες. Σε ποιον Νίκο? Τον Νίκο το... Με χτύπησες. Όχι, σου φάνηκε. Δώσε μου το χέρι και εγώ δεν θα σε ξαχτυπήσω. Μην κάνεις δουλάκια και άμα κάνεις δουλάκια θα δώσεις ξύλο. Δεν τσουβάρω. Έλα. Σήκω ρε και δες πως είμαι ρε ηλίθεια. Σήκω ρε, σήκω. Δες τη μαλάκα. Άσε ρε. Άλλος μου. Ευτυχώς το κατάλαβα. Σήκω να σε πάω σπίτι τώρα. Έλα. Δεν μαζεύε. Δεν κάθεσαι και με κοιτάς. Τώρα θα πας σπίτι, δεν θα μιλήσω. Περίμενε. Θα κόψω. Κρυβάτε πού. Για το γότα. Ήταν σε καλύτερη κατάσταση από σένα. 100%. Παιδιά. Τι σου το φέρει. Περίμενε. Τι κάνει αυτό το ηλίθεια, τι κάνεις ρε εσύ. Ιωάννα, δεν θέλω να πας. Θα σε βαρέσω. Θα το σηκώ την πρώτη και θα βαρέσω. Πάμε σπίτι τώρα. Έλα, σε παρακαλώ. Άννα, σκάσε. Δεν θέλω. Είναι 3 ώρα είναι. Έλα, θα πάμε να κάνουμε τσιγάρο εκεί. Ναι. Έλα, πάρε με αγκαλίτσα, πάρε με. Τσάντα θέλω να φοράω. Έλα, φόρα τα τσάντα και πάρε με αγκαλίτσα. Συγγνώμη, μπορώ να σας βγάζω έτσι. Ναι. Ναι, θα μας πείτε μια μάχη στη Μαρία. Ναι. Έλα ντε. Οπότε πηγαίνετε εσείς. Πάμε από εδώ ρε. Πάμε από εδώ ρε. Ναι, γιατί από εδώ δεν θα μας δει κανένας. Ας μας δούνε ρε, τι για να μανώσει. Ναι. Η αλήθεια με τις... Μάθημα. Το μαθημά να μου θες πω. Δεν γυφτείς. Ηλίθεια. Θα σου πω ποια είναι η γυφτής αύριο πάλι στο δίκτυα. Αν αφορά string. Το φάνηκε. Με κοιτάς τώρα. Κάτω μου είσαι. Δεν θέλεις και αυτό. Άννα, τι γίνεται? Τι κάνεις ρε μεσισμένο? Πολύ έφαγε αυτό. Γιώτα μου είναι. Μην Γιώτα. Άμα. Για το βίντεο, γιατί από εδώ θα έρθω τώρα. Μία μου λέω και ο θείος μου. Πώς θα την πάμε σπίτι τώρα, τι θα πούμε, με έφυγε. Βρήκαμε στο δρόμο. Και εμείς μαλάκα πάμε σπίτι. Η αδερφή σου σπίτι είναι, Άννα. Πού είναι? Σκοτώσω και εμάς γιατί δεν είμαι σπίτι τώρα.
Αφού δεν δουλεύει. Εγώ και μία ώρα μέσα στο σπίτι. Πού είναι? Αυτή πού είναι? Πού είναι αυτή? Άννα. Άννα! Καλά, μην πεις καμιά τέτοια παπαριά μπροστά στη χέρια σου. Άννα, και γύρνα λίγο. Κοίτα με. Περίμενε. Κοίτα τα άλλα. Να σε σκουπίσω, να σε σκουπίσω. Ξέρε, να έχουμε πει το κουμπί μέχρι να φτάσαμε εδώ. Διακοπή. Δεν θα μας φιλήσει. Ανά, στείλε ένα φυλάκι τελευταίο. Καληνύχτα.